Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο που θα ανοίξουμε μερικά player picks και κάποια ωραία packs για να τύχουμε ξανά ένα Team of the Season Lamine Yamal. Πάμε πρώτα με ένα 85 player pick. Team of the Season από το πρώτο! Τα καλό φώτερ. Είναι μεγάλο. Ederson. Vivian και Ederson μπαίνουν. Πάμε για το επόμενο 85 plus και μετά έχουμε ένα trading 91. Osimhen, τελευταίο team of the season. Diego Costa και Osimhen. Πάμε τώρα στο trade in. Για να δούμε. Τελευταίο, μεγάλο, όχι. Αυτό, highlights. Please, κάτι καλό. Θα πάρουμε αυτήν, 93 και είναι καλό φώτερ. Και τώρα θα συνεχίσουμε με μερικά πακέτα στο store μας. Όσο εγώ πάω στο store, κάντε like και subscribe. Πάμε για 84x2. Έχουμε 384x2. Ούτε καν walkout. Κασεμίρο και Άλμπα Ρεντοντό. Πάμε τώρα για ένα 82x5. Ούτε αυτό Team of the Season και ούτε και αυτό walkout. 82, 83 και 84. Συνεχίζουμε τώρα με ένα 83x2. Αυτό δεν θα είναι ούτε και αυτό walkout. Τότε θα πάμε να ανοίξουμε ένα καλό, αφού δεν είχαμε ούτε ένα walkout, πάμε για να ανοίξουμε κάποιο καλό. Πάμε για ένα 84x4. Πάμε. Όχι team of the season, αλλά είναι walkout. Right back. Γερμανία, Bundesliga, Kimmich. Ναι, νομίζω είναι ο Kimmich και Xhaka. Δύο walkouts και μετά 84. Πάμε για ένα 84x2. Δεν τύχαμε ούτε ένα team of the season ως τώρα από τα packs. Θέλουμε team of the season για να αναβαθμίσουμε την ομάδα μας. Πάμε για 83x2. Ούτε αυτό. Είναι δύσκολο. Πάμε ξανά τώρα για ένα 85 plus player pack. Πάμε. Ένα παίχτη μέσα. Walkout. Ναι, είναι walkout. CB, Βραζιλία, Συρία, ο Μπρέμερ. Ναι, 86 Μπρέμερ. Περίμενα κάτι παραπάνω, αλλά και αυτό είναι καλό. Walkout. Σε ποιο division είσαστε εσείς στο Rivals? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Ως τώρα δεν είχαμε ούτε ένα Team of the Season. Είναι πολύ περίεργο. Μόνο από τα picks. Πάμε για 84x2 το τελευταίο μας. Ούτε και αυτό. Ούτε καν walkout. Ξεκινήσαμε με 3 84x2. Ούτε ένα από αυτά ήταν walkout. Και τώρα 83x2. Team of the Season! Το 83x2. Striker! Παυλίδης! Ξανά και ξανά Παυλίδαρος. Και κάτι όχι, 83. Τον έχουμε ήδη, ποιος δεν τον έχει. Πολύ εύκολο να τον τύχεις. Καλό φόντερ. Πάμε για 83x3. Walkout. Όχι. CDM ήτανε. Παρίνια, Κέρπι και Στάνχουι. Πάμε τώρα για το τελευταίο pack του βίντεο.
84/3. Team of the season, team of the season. Όχι. Walkout. CDM, Ελβετία, Πρωτοσλίκα, Ξάκα είναι. Ναι, Ξάκα και Σάλαχ. Μο Σάλαχ. Μόλις έπιασε το Premier League. Από τους αγαπημένους μου παίχτες. Αυτό ήταν το βίντεο μας, ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας!